που είναι εντυπωσιακό το πόσο έχει σχέση ο χορός Σίδερας Ντάνκαν με τα 5 στοιχεία στο σώμα. Είναι άμεσα συνδεδεμένος με τη γη, το νερό, τον αέρα. Συνήθιζα να τη λέω η 10η μούσα, γιατί είναι τελικά η μούσα της ελευθερίας, εκείνη που συνδυάζει τις αρετές των προηγούμενων 9. Η μούσα που δίνει αυτό το σπινθύρισμα, αυτή τη φλόγα, δίνει την έμπνευση και ανακατεύει όλες τις αρετές των προηγούμενων 9 για να απογειωθεί ένα σύστημα ψυχικό και να φτάσει ο άνθρωπος στο μέγιστο των δυνατοτήτων του, στο μέγιστο της έκφρασης, στο μέγιστο της ελευθερίας. Η λέξη ελευθερία στην τέχνη της Ισίδωρας Ντάνκαν ακούγεται πάρα πολύ συχνά και νομίζει ο καθένας που δεν το έχει εξασκήσει, δεν το έχει ζήσει, ότι είναι κάτι, ότι κάνει ο καθένας ό,τι θέλει, ότι είναι χύμα, τέχνη, όχι. Είναι το τελείως αντίθετο. Είναι ο άνθρωπος που με άσκηση ή με φυσική αρετή, ψυχική, έχει κατακτήσει τη συγκρότησή του, ώστε από εκεί και πέρα μπορεί να είναι κύριος του εαυτού του, ένα συγκροτημένο, καλλιεργημένο, το οποίο μόνο έτσι μπορεί να κατακτήσει πραγματικά και αληθινά τη σφαίρα της ελευθερίας. Να διοχετεύσει δηλαδή αυτή την ενέργεια στο σωστό κανάλι. Μου έκανε εντύπωση η γενεοδορία με την οποία χάρισε το χορό της στις επόμενες γενιές και στον κόσμο. Το όραμα που είχε να ενορχιστρώσει όλους τους λαούς και όλα τα έθνη σε έναν παγκόσμιο χορό και να μεταδώσει το ρυθμό τον εσωτερικό που είναι άμεσα συνδεδεμένος με το σώμα μας, με την ψυχή μας, να τον γεννήσει, να κάνει τον κάθε άνθρωπο να τον θυμηθεί και να ζήσει με αυτόν και μέσα από αυτόν. Δηλαδή να εμπνεύσει την αγάπη για το σώμα, για το χορό, για την τέχνη σε όλους τους ανθρώπους. Είχε ένα πάθος με αυτό. Είναι αξιοθαύμαστο το πάθος με το οποίο μετέδιδε αυτό το όραμα. Αυτό φαίνεται και από τα γραπτά της και από τη βιογραφία της και από τις διηγήσεις των μεταγενέστερων και από πάρα πολλά πράγματα, από τον τρόπο καταρχήν που χορογράφησε την ίδια της τη ζωή, χρησιμοποιώντας τα αρχέτυπα της ανθρώπινης ψυχής που βρίσκονται κατά κύριο λόγο στην ελληνική μυθολογία και έτσι ένωσε πάρα πολλές επιστήμες στην τέχνη της. Τα αρχέτυπα της ψυχής είναι στη φύση και το αντίστροφο και μέσα από αυτά γεννάται όλη η τέχνη και ανακυκλώνεται. Δεν θα παλιώσει ποτέ ο τρόπος ουσιαστικά για όλες τις τέχνες είναι ένας. Και αυτό είναι το ταξίδι μέσα μας,
που τελικά όσα χρόνια και αν περάσουν οδηγεί όλους όσους το κάνουν στον ίδιο τόπο. Δεν είναι ουτοπία, οδηγεί τους ανθρώπους σε έναν εσωτερικό παράδεισο, γιατί κατακτούν την βεβαίωση της ελευθερίας τους, της προσωπικής τους έκφρασης, και μέσα από αυτό το ταξίδι νικούν και τους προσωπικούς τους φόβους. Εγώ προσωπικά μαγεύτηκα όταν κατάλαβα πως η κάθε χορογραφία είναι ένας ρόλος. Είναι ένας ρόλος ζωής, ο οποίος χρειάζεται μία ερμηνεία, και είναι η ερμηνεία ψυχική, και όταν είναι η ερμηνεία ψυχική οδηγεί το σώμα. Θυμάμαι πάντα την έκφραση, τη φράση του Ezra Pound, το «μονάχα η συγκίνηση αντέχει», και σκέφτομαι ότι αυτό κάνει η τέχνη της Ισίδωρας Ντάνκαν, ότι κινεί κάτι μέσα μας, κάτι που υπάρχει ήδη, είναι εκεί και περιμένει να ξυπνήσει, να αφυπνιστεί. Οραματιζόταν να πυρπολίσει μία καλλιτεχνική επανάσταση, η οποία είναι μία ουσιαστική αλλαγή του κόσμου.